Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι της συχνότητας 100,4 του Ράδιο Πατρίδα. Είμαστε ο Παναγιώτης Βάκας Και ο Άρης Αντωνόπουλος. και θα είμαστε μαζί σας καθημερινά από τις 2 έως τις 4 το μεσημέρι. Για να κάνουμε την κρίση-πρόκριση. Με μια νέα καθημερινή μεσημεριανή εκπομπή μέσα από το Ράδιο Πατρίδα 100,4. Που θα μιλάει για όλους και για όλα με ενημέρωση. Στην ατζέντα μας θα έχουμε σχολιασμούς επικαιρότητας Και φυσικά με εμπεριστατωμένη άποψη για τα πολιτικά και κοινωνικά τεκτενόμενα του τόπου μας. γιατί με τη δική σας συμβολή, Θα κάνουμε την κρίση-πρόκριση. μέσα από φιλελεύθερες και πρωτοποριακές θέσεις και γνώμες. Καθημερινά λοιπόν από τις 2 έως τις 4 το μεσημέρι από τη συχνότητα του Ράδιο Πατρίδα 100,4. Γιατί η πατρίδα μπορεί να κάνει το τέλμα και την κρίση-πρόκριση.